Θέλουμε να εκφράσουμε εκ μέρους της ανθρώπινης πολιτείας τη μεγάλη μας θλίψη και τα ειλικρινά μας συλληπιτήρια και στην οικογένειά του και στην παράταξή του, γιατί είναι ένας άνθρωπος που τον γνωρίσαμε τουλάχιστον τα 8 τελευταία χρόνια, που υπηρέτησε με συνέπεια αυτό το οποίο πίστευε στο Δημοτικό Συμβούλιο και σε επίπεδο κοινωνικό ήταν και ένας καλός φίλος. Μέρος του συνδυασμού Μελίσια Πεντέλη μαζί, αποχαιρετούμε σήμερα τον φίλο Τάσο, τον συνάδελφο Τάσο. Πραγματικά η αίθουσα είναι άδεια χωρίς αυτόν. Δεν έχω πολλά. Να είναι λατρεύει το κόμμα Τάσο που συσκευάζει και να ξέρεις δεν σε ξεχνάμε ποτέ. Και εμείς με τη σειρά μας αποχαιρετούμε τον Τάσο τον Καρατζή και αυτό το οποίο μένει και αυτό το οποίο έχουμε να λέμε είναι ένας άνθρωπος με αρχαίες αξίες αλλά προπαντός ήθος. Ας είναι παράδειγμα για όλους μας, για όλους όσους ασχολούνται με κρατική αυτοδιοίκηση, το ήθος που είχε ο άνθρωπος αυτός. Τα θερμά συλληπιτήρια εκ μέρους του συνδυασμού μας στην οικογένειά του, στους συντρόφους του, και η πρότασή μας θα την φέρουμε στο επόμενο συμβούλιο, αυτή είναι η κηδεία, την οποία δεν ξέρουμε ακόμα πότε είναι, θα επανέλθουμε στο επόμενο συμβούλιο. Εκ μέρους του Λαϊκής Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, και για μας είναι μια μεγάλη απώλεια ο σύντροφος ο Τάσος, ήταν επικεφαλής από το 2006 στην παράταξη Λαϊκής Συσπήρωσης. Πάλεψε για τα πιστεύω του, για τα ιδανικά και πάντα με ανιδεοτέλεια και χωρίς δισταγμό και φόβο. Είναι μια πολύ μεγάλη απώλεια και για τα Μελίσια. Δεν σκέφτηκε αν ήταν στην παράταξή του ή αν δεν ήταν πάντα δίπλα στον εργαζόμενο, ήταν πάντα στον εργάτη. Και σαν τέτοιο θα το θυμόμαστε. Για μας αυτός ήταν ο Τάσος Καρατζής. Ευχαριστώ πολύ. Θέλω να εκφράσω τα θερμά μου συλληπιτήρια στην οικογένεια του Πόντος και στους συντρόφους με τους οποίους εκπροσωπούσε τους συντρόφους του που εκπροσωπούσε την αίθουσα. Ο Εθνικών ήταν ένας αγωνιστής για τις ιδέες του, αγωνιζόταν με πίστη και πάθος για αυτά που πίστευε, ανεξάρτητα αν συμφωνούσαμε όλοι σε όλα μαζί του ή όχι, όμως ο άνθρωπος αυτός αγωνιζόταν με πίστη και ανιδιοτέλεια για να προσφέρει στον συνάνθρωπο αυτά τα οποία νόμιζε ότι έπρεπε να γίνουν. Ας είναι η αιωνία του η και να δει το κόμμα που μας